Για κάποιους από εσάς βλέπω ότι νιώθετε μία θλίψη η οποία έχει να κάνει όχι μόνο με το τώρα, αλλά με το παρελθόν. Κάποιοι από εσάς έχετε αδικηθεί πάρα πολύ, κάποιοι από εσάς έχετε νιώσει ότι σας τρίμωξαν και σας άφησαν σε εκείνη τη γωνία. Κάποιοι από εσάς πληγωθήκατε σε βαθμό που αμφισβητήσατε τελικά και τα δικά σας κίνητρα, τα δικά σας θέλω, τα δικά σας συναισθήματα, με αποτέλεσμα να νιώθετε μια φοβερή, βαριά ενέργεια, την οποία δεν μπορείτε να ξεπεράσετε ό,τι και να κάνετε, με αποτέλεσμα να, ξέρετε, προχωράτε χωρίς να ξέρετε προς τα πού, σαν να προχωράτε και να μην βλέπετε τι έχει μπροστά σας. Πάμε να δούμε το επόμενο φύλλο, να δούμε πώς και τι ενέργειες έχουν να φανερθούν πάνω σε αυτήν ακριβώς εδώ την κάρτα. Λοιπόν, ο αντίποδας εδώ, ακριβώς το αντίθετο. Όλο αυτό το δυναμικό το οποίο έχετε καταναλώσει και έχετε τελειώσει, έχετε αποφορτιστεί, έχετε κλείσει, έχετε σταματήσει, έρχεται εδώ πέρα το Δύο για να σας πει ότι όλα αυτά θα αλλάξουν. Δηλαδή πάμε, φανταστείτε, από τη στεναχώρια και τη θλίψη στην απόλυτη χαρά. Άρα εδώ πέρα έχουμε μια καινούργια γνωριμία, μια καινούργια, μέσω ίσως κάποιας συμφωνίας ή μέσω κάποιας συναλλαγής, μια νέα γνωριμία, ή ίσως ένα άτομο το οποίο θα σας σαν να σας περικυκλώσει, σαν να το δείτε ξαφνικά να εμφανίζεται εκεί που δεν το είχατε προσέξει, σαν ένα άτομο πραγματικά που το ενδιαφέρον που θα δείξει θα είναι κάτι το οποίο θα σας αφήσει άφωνους. Όπως και να έχει, και σαν ενέργεια αυτή η κάρτα, οι δύο κούπες, δείχνει ότι η προηγούμενη ενέργεια των 5 κουπών φεύγει. Έτσι, την πετάω επίτηδες έτσι επιδεικτικά, διότι τη διώχνω με την πρόβλεψη αυτή, το Arma Cards, από εσάς. Και έρχεται το 2 κούπες, όπου θα το συνεχίσω, διότι θεωρώ ότι ακόμα και αυτό θα επιβεβαιωθεί με ακόμα καλύτερη κάρτα. Πάμε να δούμε. Δικαιοσύνη. Ό,τι καλύτερο. Θα δικαιωθείτε. Θα ισορροπήσουν τα πράγματα. Θα βρείτε εσείς αυτά τα κομμάτια τα οποία χάσατε, θα σας δοθούν εκεί που δεν το περιμένετε. Δηλαδή, κάποια στοιχεία τα οποία λείπαν μόνιμα από τις σχέσεις σας, κάποια πράγματα τα οποία κυνηγούσατε και δεν βρίσκατε, τώρα αυτά θα είναι δοσμένα από την αρχή. Μπορεί να αρχίσει μια